Και θα περάσουμε σιγά σιγά στις βραβεύσεις του κορυφαίου μεταξύ ίσων, του πρώτου μεταξύ ίσων ακαδημαϊκού και του κορυφαίου μεταξύ ίσων εκπαιδευτικού σύμβουλου. Εδώ θα μου επιτρέψετε, θα ήθελα λίγο την προσοχή σας, η μουσική παίξει λίγο πιο χαμηλά. Δεν ξέρω αν ακούω όταν μιλάω από εδώ. Εδώ θα μου θυμίσετε αυτό που είχε πει ο Πλάτωνας, ότι ειδονών ιδίων έπαινος, που σημαίνει ότι από όλες τις ειδονές ο πιο γλυκός είναι ο έπαινος. Άρα λοιπόν εγώ θέλω να επενέσω όποια πια είναι ο κορυφαία καθηγήτρια, όποιος ή όποια είναι ο κορυφαία εκπαιδευτικός σύμβουλος, και πραγματικά αισθάνομαι περήφανος που έχω τέτοια ομάδα. Μπορούμε να πετύχουμε πολλά. Θέλω να έρθει κοντά μου η περσινή κορυφαία εκπαιδευτική σύμβουλος και η περσινή κορυφαία καθηγήτρια, ώστε να με βοηθήσουν να μου δώσουν τα βραβεία για να δώσουμε τη σκητάλη στους νέους βραβευθέντες. Γεωργίτσα Μαράντα, περσινή κορυφαία εκπαιδευτική σύμβουλος. Κυρία Καραγκιόζεβα, θα έρθετε? Γιατί θα τα πω όλα στο Λυσέο στην Μόσχα. Κυρία Καραγκιόζεβα Νάντια, κορυφαία καθηγήτρια της περσινής χρονιάς. Κρατήστε τα βραβεία, δεν λέτε τι γράφει πάνω. Παρακαλώ πολύ, Πολίνα μου, να παίξει πρώτα η μουσική. Αυτά τα φώτα ανάβουνε, τα δύο πάνω. Να ακουστεί το όνομα και μετά η φωτογραφία. Μην δείξουμε τη φωτογραφία και το όνομα. Λοιπόν, πάμε. Βραβεύουμε πρώτα τον την κορυφαίο καθηγητή. Αντίστοιχη μέτρηση. Πιο δυνατά. Κυριάκος Ξάφης. Βάση απόδοσης αποτελεσμάτων πτυχίων εγγένειας συμπεριφοράς για το έτος που μας πέρασε, 2013-2014. Πάμε αντίστοιχη μέτρηση για να παραδώσουμε το βραβείο από την Γεωργίτσα Μαράντα στην επόμενη. Πάμε! 5, 4, 3. Καλύτερη εκπαιδευτική σύμβουλος για το έτος 13-14. Κατερίνα Γιάκου.